Αξιότιμοι ουσιαστικά συνάδελφοι, μελλοντικοί συνάδελφοι, αγαπητοί συνάδελφοι που δουλεύετε στο πολιτικό τμήμα, πριν από λίγο μίλησα στην τηλεόραση και μου είπε ποια είναι η συμβολή του Πανεπιστημίου στο νοσοκομείο και στην περιφέρεια. Είπα τη συμβολή και μου λέει: πιστεύετε ότι οι φοιτητές ενδιαφέρονται για τα συνέδρια και τα λοιπά. Εννοείται, λέω: οι φοιτητές ενδιαφέρονται για πολλά πράγματα, εκδρομέ και τα συνέδρια. Του είπα όμω κάτι πολύ σημαντικό, ότι το οικολογικό τμήμα είναι, και το λέω ως καθηγητής της οικολογικής και της παθολογικής, η πρώτη επιλογή των φοιτητών για εκπαίδευση. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Οι δύο λόγοι για μένα είναι σίγουρα το προσωπικό, άλλο διευθυντής προσταμένη με τα κορίτσια τα οποία ενδιαφέρονται για τους φοιτητές. Αυτό δημιουργεί ένα κλίμα που λέει: ελάτε εδώ να εκπαιδευτείτε στα παιδιά. Δεύτερον όμως είναι η ίδια ειδικότητα. Η οικολογία είναι μια ειδικότητα που έχει μεγάλη εξέλιξη, ραγδαία εξέλιξη. Αυτό ακολουθεί, το ακολουθούν όλοι στον χώρο της υγείας, και οι γιατροί, και οι νοσηλευτές, οι θεραπευτές, και οι υγειολόγοι. Είναι ένα πρόγραμμα που είναι γεμάτο εξειδικεύσεις και σίγουρα αυτό που θα ακούσουμε φέτος δεν ισχύει πέρσι. Και αυτό που θα ακούσουμε του χρόνου να ζούμε δεν θα ισχύει φέτος. Και αυτό είναι ένας τρόπος που προσελκύει τους νέους να μπουν σε ένα χώρο όπως είναι η οικολογία. Άρα, σας καλωσορίζουμε σήμερα στο πρώτο τραπέζι αυτού του ενδιαφέροντος συνεδρίου με γεμάτο φοιτητές που ελπιστούμε να τους δούμε αύριο στον χώρο της οικολογίας, να γίνουν οικολογικοί νοσηλευτές. Υπάρχει και ειδικότητα, υπάρχει και μεταπτυχιακό που θα γίνει δικό μας στο Πανεπιστήμιο, υπάρχει και έρευνα. Και γι' αυτό έχει ενδιαφέρον αυτό που θα ακούσουμε σήμερα, και γι' αυτό πιστεύουμε ότι θα είναι οι φοιτητές, για να τονίσουν αυτή την ιδιαιτερότητα του χώρου και του νοσοκομείου μας και της κλινικής μας και των παιδιών μας και των συναδέλφων. Οπότε να ξεκινήσουμε με την κυρία Σουγλίγκα, η οποία θα μιλήσει για το εργασιακό στρες στο νοσηλευτικό προσωπικό. Θα ασχοληθούμε με το εργασιακό στρες στο νοσηλευτικό προσωπικό. Είναι μια μελέτη του 22 και θα σας παρουσιάσουμε εν συντομία τα αποτελέσματα, γιατί ήταν αρκετά, και θα δώσουμε και κάποιες λύσεις, γιατί πάντα πρέπει να δούμε και κάποια λύση. Το πρόβλημα, όχι απλώς να αναφέρουμε ότι υπάρχει ένα πρόβλημα. Είναι 7 παράμετροι, 7 βασικοί παράμετροι σύμφωνα με αυτόν τον οργανισμό που θα μπορούσαν να αντιμετωπίσουν ή να προλάβουν το στρες στον εργασιακό χώρο. Περιλαμβάνει τις απαιτήσεις, την αυτονομία, τους διακριτούς ρόλους, τις αλλαγές, τις σχέσεις μεταξύ εργαζομένων και εργοδοτών ή προϊσταμένων, τις σχέσεις μεταξύ εργαζομένων και τη συνεργασία με τρίτους που δεν ανήκουν στον οργανισμό. Οπότε θα πούμε δύο λόγια για κάθε μία κατηγορία, ξεκινώντας από τις απαιτήσεις. Όσες απαιτήσεις εννοούνται, οι εργασίες ή τα καθήκοντα που απαιτούν σωματική, ψυχολογική και νοητική προσπάθεια. Είναι σημαντικό ο φόρτος εργασίας να μην είναι υπερβολικός, να υπάρχει επάρκεια χρόνο για τις διαδικασίες που χρειάζεται να γίνουν και να αξιοποιούνται ίσως και οι δεξιότητες των εργαζόμενων όπου αυτό είναι δυνατό. Όσον αφορά την αυτονομία, αφορά τη δυνατότητα των εργαζομένων να έχουν λόγο, και λόγο όσο πάλι γίνεται, όσο είναι δυνατό, στον τρόπο με τον οποίο εκτελούν τις εργασίες τους. Πάλι μπορούν να αξιοποιηθούν οι δεξιότητες τους, γιατί δεν έχουν όλες τις ίδιες δεξιότητες, και όσο πάλι είναι εφικτό, θα μπορούσαν να συμμετέχουν και στις αποφάσεις. Σε αυτό το πάρα πολύ σημαντικό συνέδριο, η ονκολογία είναι μια επιστήμη που έχει πάρα πολλές γρήγορες εξελίξεις. Γι' αυτό το λόγο σας παρακαλώ, κύριε Περουκίδη, να το συνεχίσετε. Είναι σημαντικό και για εμάς τους επιστήμονες και για τους φοιτητές και τους γιατρούς να μπορούμε να έχουμε πρόσβαση σε όλη αυτή την πληροφορία. Μπορούμε να διαβάσουμε, μπορούμε να παρακολουθήσουμε κάποια πράγματα, αλλά όταν είναι όλα μας εμένα, είναι πάρα πολύ σημαντικό το έργο που κάνετε. Άρα, συνεχίστε να το κάνετε και για εσάς και για τους φοιτητές μας και γενικώς για τον κόσμο. Επειδή οι ονκολογικές στήριξεις αυξάνονται πάρα πολύ, όπως το γνωρίσετε, κάθε χρόνο και περισσότερα, άρα πρέπει να ασχοληθούμε πάρα πολύ μαζί τους και σε θέματα, όχι μόνο κλινικά. Και όχι μόνο. Και με τη διατροφή και με την ψυχική του υγεία, και ελπίζω να έχουμε την ευκαιρία να βοηθήσουμε και εμείς να δώσουμε το λιθαράκι και ως πανεπιστήμιο σε αυτό το κομμάτι. Λοιπόν, η επόμενη εργασία αφορά την τροχιακή και μεταπτυχιακή εκπαίδευση στην ονκολογική νοσηλευτική. Θα την παρουσιάσει η κυρία Καραμάνου, η οποία είναι νοσηλεύτρια στα ΠΕΠ, στο Γενικό Πανεπιστήμιο Τρίπολης. Καλώς ήρθατε. Να ευχαριστήσω την Ονκολογική Κλινική του Πανεργατικού Νοσοκομείου Τρίπολης και το αγαπητό Προεδρείο, τον κύριο Περουκίδη, που μου δίνει απόδειγμα που μου έδωσε την ευκαιρία και την τιμή να βρίσκομαι εδώ. Σήμερα θα μιλήσουμε
για την προπτυχιακή και μεταπτυχιακή εκπαίδευση στην ομολογική νοσηλευτική. Η ομολογία βρίσκεται μπροστά σε νέους δρόμους που αλλάζουν την πορεία των ομολογικών ασθενών, προσφέροντας μεγαλύτερα ποσοστά ίασης ή υψηλότερα ποσοστά ανταπόκρισης που μπορούν να μετατρέψουν την μεταστατική νόσο σε χρόνια νόσο με ποιότητα ζωής. Η επιστημονική συνεργασία των ειδικοτήτων θεωρούμε ότι αποτελεί ακρογωνιαίο λίθο για την επίτευξη του μέγιστου θεραπευτικού ωφέλους και της άμεσης και αποτελεσματικής διαχείρισης της όποιας τοξικότητας. Η ομολογική νοσηλευτική στα πανεπιστήμια της Ελλάδας. Όλα τα πανεπιστήμια στο πρόγραμμα των σπουδών τους έχουν συμπεριλάβει την ομολογική νοσηλευτική, η οποία διδάσκεται σε θεωρητικό πλαίσιο μέσα σε εργαστήρια ή επισκέπτες σε ομολογικές μονάδες και κλινικές. Πάμε να τα δούμε αναλυτικά. Όλα τα πανεπιστήμια, από ό,τι παρατηρούμε και στον πίνακα, έχουν τοποθετήσει τα μάθημα της ομολογικής νοσηλευτικής μετά τον 4ο εξάμεινο του σπουδών, ώστε οι φοιτητές να έχουν ενταχθεί τα βασικά μαθήματα όπως είναι η ανατομία, η παθολογία, η φυσιολογία, η βιολογία και η βιοχημία, για να μπορούν να κατανοήσουν καλύτερα τις ανάγκες του ασθενή. Και τα περισσότερα έχουν εκπαίδευση σε θεωρητικό επίπεδο αλλά και σε κλινική άσκηση, όπου οι φοιτητές έχουν την ευκαιρία να επισκεφθούν ομολογικές κλινικές, ώστε να έρθουν σε επαφή με τους ασθενείς και να τους κατανοήσουν καλύτερα. Επιπλέον, έχουν μαθήματα που σχετίζονται με τον οντολογικό ασθενή, την παρηγορητική φροντίδα, την αντιμετώπιση του πρώτου λοιπόν και την αποκατάστασή του. Είναι μεγάλη χαρά για μας και τιμή που για έκτη συνεχή χρονιά διοργανώνουμε την εκπαιδευτική διημερίδα Πελοποννήσου Νέες Προοπτικές στην Ογκολογία. Είναι ένα μείζον γεγονός για την πόλη μας, διότι μέσα σε αυτό το διήμερο θα αναδειχθούν όλες οι σύγχρονες εξελίξεις στον τομέα της ογκολογίας και αναφέρομαι κυρίως στον τομέα της πρόληψης, της διάγνωσης αλλά και της θεραπείας. Είναι πολύ μεγάλο γεγονός γιατί θα μας θυμίσει με την παρουσία της μια πλειάδα επιστημόνων από όλη την Ελλάδα. Είναι άνθρωποι οι οποίοι ασχολούνται με τον καρκίνο, άνθρωποι που ασχολούνται κλινικά και ερευνητικά με αυτή τη σύνθετη νόσο και θα έρθουν να μας περιγράψουν την εμπειρία τους και όλα τα δεδομένα, τα καινούργια που έχουμε σε αντιμετώπιση. Η ογκολογία είναι πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι της ζωής μας, θέλουμε δεν θέλουμε δυστυχώς. Ογκολογικά νοσήματα έχουν γίνει πανδημία, αυξάνεται πάρα πολύ το ποσοστό των ατόμων που πάσχουν. Γι' αυτό το λόγο είναι πάρα πολύ σημαντικό να είμαστε ενημερωμένοι και ως φοιτητές νοσηλευτικής και ως γιατροί, αλλά και ως απλό κοινό. Επειδή μας αφορά όλους, αφορά και τις θεραπείες, αφορά την πρόληψη και αφορά όλες τις πτυχές που έχουν να κάνουν με τους ασθενείς με ογκολογικά νοσήματα, επειδή είναι δίπλα μας, είναι μέσα στην πραγματικότητά μας. Οι φοιτητές που θα παρακολουθήσουν την εκδήλωση, με τι εφόδια θα φύγουν από αυτήν? Θα μάθουν για τα καινούρια δεδομένα πάνω στην ογκολογία. Τα παιδιά αυτά θα βρεθούν μεθαύριο σε ένα νοσοκομείο και είναι απαραίτητο να έχουν γνώσεις για το τι συμβαίνει, επειδή είναι μια επιστήμη που εξελίσσεται πάρα πολύ γρήγορα. Δεν είναι κάτι στατικό. Κάθε μέρα, κάθε μήνα έχουμε καινούριες δημοσίευσεις, καινούρια δεδομένα. Και επειδή τα παιδιά θα εκτελέσουν αυτές τις θεραπείες ή ως νοσηλευτές ή ως γιατροί, είναι πάρα πολύ σημαντικό να γνωρίσουν αυτά τα θέματα. Θέλω να μας πείτε ποιες είναι νέες προοπτικές, αν έχετε κάποια bullets να μας πείτε, τρία ενδεικτικά πράγματα. Είναι τα συγκεκριμένα στο συνέδριο θα μιλήσουν πάρα πολύ για τις καινούριες θεραπείες και προσεγγίσεις που κάνουν. Θα μιλήσουν για επιπλοκές και πώς μπορεί να προσπερνούν αυτές οι επιπλοκές των θεραπείων. Αλλά όπως σας λέω, κάθε μέρα βγαίνουν καινούρια άρθρα στα οποία μας λένε για καινούρια δεδομένα. Για παράδειγμα, στην ανοσοθεραπεία, στην κυταρική θεραπεία, γονιδιακή θεραπεία, περισσότερα με καινούριες τεχνολογίες, αλλά και ο συνδυασμός των καινούριων και των παλιών τεχνολογιών πάνω σε αυτό το θέμα. Θέλετε να μας πείτε λίγο για τις δράσεις του Πανεπιστημίου, αν βεβαίως. Σε άλλα. Βεβαίως. Έχει να κάνει και αυτό με την ογκολογία. Έχουμε μια εθελοντική ομάδα που κάνουμε ενημέρωση σχετικά με τη δωρεά μυελού των οστών. Αυτή η μεταμόσχευση μυελού των οστών γίνεται σε ασθενείς με λευχαιμία, δηλαδή καρκίνο του αίματος, όπου πρέπει να γίνει αντικατάσταση του πάσχων μυελού των οστών, όπου παράγονται όλα τα κύτταρα του αίματος, με ένα καινούριο που πρέπει να έρχεται από έναν συμβατό εθελοντή δότη. Ενημερώνουμε τον κόσμο για τη διαδικασία. Είναι μια πολύ απλή διαδικασία. Δηλώνουμε την πρόθεσή μας να είμαστε δότες και σε περίπτωση που βρεθούμε συμβατοί, κάνουμε μια αιμοδοσία. Δεν χρειάζεται να κάνουμε χειρουργείο, δεν χρειάζεται να παρακεντήσεις. Μόνο με μια αιμοδοσία μπορούμε να δώσουμε ελπίδα σε ένα άτομο που πάσχει από λευχαιμία. Και να έχουμε υπόψη μας ότι αυτή είναι η μοναδική του ευκαιρία να σωθεί. Δηλαδή, αυτός ο δότης έχει κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Είναι
την πρόθεσή του να σώσει αυτόν τον άνθρωπο, να του δώσει ελπίδα. Διάφορες εθελοντικές δράσεις που γίνονται. Κάνουμε και έρευνα. Βεβαίως, έχουμε και ένα εργαστήριο βασικών επιστημών υγείας, όπου κάνουμε έρευνα και στην ονκολογία, κάνουμε έρευνα σε λευχαιμία, έρευνα σε καρκίνο της ουροδόχου κύστη και σε άλλα νοσήματα, όπου προσπαθούμε να βρούμε την επίδραση, για παράδειγμα, φυσικών ουσιών πάνω σε καρκινικά κύτταρα. Και τώρα ξεκινάμε ένα πρόγραμμα πολύ σημαντικό στήριξης του πληθυσμού με καρκίνο σε δύο πυλώνες, διατροφή και ψυχική υγεία, ώστε να μπορούμε να τους στηρίξουμε. Επειδή υπάρχει τεράστια έλλειψη υποστήριξης αυτών των θεμάτων για τους ονκολογικούς ασθενείς. Έχω ένα γενικότερο θέμα, γι' αυτό κιόλας ξεκινάω. Αφορά το εργασιακό στρες των νοσηλευτών. Πρόκειται για μια μελέτη του 22 σε περιφερειακό γενικό νοσοκομείο και θα παρουσιάσω τα αποτελέσματα και κάποιες προτάσεις ίσως για βελτίωση της κατάστασης. Οι νοσηλευτές πηγαίνουν από μια πολύ δύσκολη περίοδο, ναι, με αρκετό στρες από μια πανδημία, από έναν κορονοϊό, που εργάζονται πάρα πολλές ώρες, εργαζόμενες πάρα πολλές με πολύ κόσμο, σημαντικά βαριά περιστατικά, άνθρωποι που κινδύνευσαν, που βρέθηκαν στην ΜΕ. Τι δείχνουν τα αποτελέσματα, έχουμε αύξηση του στρες στους νοσηλευτές? Η έρευνα, η μελέτη αυτή αφορούσε ένα συγκεκριμένο χρονικό διάστημα που ήταν το 22, είχαν περάσει ήδη 2 έτη από την πανδημία. Όντως υπήρξε στρες μετρίου βαθμού προς υψηλό. Η αλήθεια είναι ότι όντως έχουν περάσει μια δύσκολη περίοδο και ακόμα περνάνε, βέβαια, γιατί δυστυχώς υπάρχει έλλειψη προσωπικού, υπάρχει έλλειψη εξοπλισμού, τα γνωρίζουμε αυτά. Και όντως περνάει δύσκολο το προσωπικό. Το στρες είναι να θελοποιηθούν τα νοσοκομεία με περισσότερο προσωπικό. Ναι, θα ήταν μια καλή αρχή. Θα ήταν μια καλή αρχή να προσληφθούν περισσότερα άτομα, γιατί πλέον είμαστε σχεδόν 50-50. Οριακά λειτουργούμε με τους επικουρικούς. Μακάρι να μπορούσαμε να έχουμε λίγο προσωπικό παραπάνω και τα υπόλοιπα θα έρθουν, γιατί ο φόρτος εργασίας είναι μεγάλος.